καλώς ήρθατε σε ένα επόμενο επεισόδιο Sims. Είμαστε στο επεισόδιο 9 και είχαμε αφήσει τη Μαρία να κοιμάται και τα ζόμπι να κάνουν γλέντι έξω από το σπίτι μας. Χαλαρά και ωραία. Ναι, σε περίπτωση που βλέπετε κάποιες αλλαγές είναι ότι το Sims είναι στα ελληνικά πλέον. Ναι, γιατί δεν νομίζω να μην το ξέρετε, το έχω κάνει παγκόσμιο γεγονός, αλλά πήρα καινούργιο υπολογιστή και πλέον θα παίζω από τον υπολογιστή μου Sims. Ενώ τόσο καιρό έπαιζα της αδελφής μου και δεν έπαιρνε ελληνικά, οπότε επιτέλους, γεια! Θα το έχουμε στα ελληνικά ώστε να καταλαβαίνουμε ακριβώς τι πρέπει να κάνουμε. Γιατί, ναι. Οπότε, πάμε να δούμε το επεισόδιο. Και, ναι, έχω πατήσει play και περιμένω να ξυπνήσει, αλλά δεν γεμίζει ποτέ, πρέπει να πατήσω να πάει στο γρήγορα. Ωραία, τέλεια, ξύπνησε. Και πάμε να φάμε. Πάντως χαίρομαι πραγματικά πάρα πολύ που σας αρέσει τόσο πολύ το Sims. Μου ζητάτε αρκετά, ξέρω εγώ, σας λέω τι βίντεο θέλετε να κάνω. Sims. Χαίρομαι γι' αυτό, μου αρέσει και εμένα πάρα πολύ το Sims, οπότε ναι, γιατί όχι. Όσο περισσότερα επεισόδια τόσο το καλύτερο. Και για μένα και για εσάς. Και θα προσπαθήσω να τα κάνω και όσο πιο μεγάλα γίνεται. Ναι. Λοιπόν, σήμερα δουλεύουμε δυστυχώς, αλλιώς θα έπαιρνα το φίλο μας εδώ πέρα, μπας και γίνει τίποτα. Σούξου μουξου μανταλάκια, ξέρω εγώ, να αλλάξει κάτι, να πάμε σπίτι του, ας πούμε. Λοιπόν, τώρα πλάκα μου είπατε ότι μπορώ να επισκεφθώ σπίτια πλουσίων ώστε να μπορέσω να τους πιάσω φίλους, έτσι ώστε να τους παντρευτώ αυτούς και να καταλαβαίνετε. Σου λέει επισκέψουν νοικοκυριό. Ας πούμε, ποιο είναι το πιο μεγάλο σπίτι? Εδώ είναι του Wolf. Θα πάμε στη δουλειά. Βέβαια, χάλασε το Sims. Χάλασε. Τα έπαιξε. Ναι, φτιάξε. Ωραία. Τα πάει χάλια στη δουλειά για κάποιο λόγο, δεν ξέρω γιατί. Δούλεψε σκληρά, Μαρία. Και άστα νυχτήρες τώρα. Συγγνώμη, τα ζόμπι είναι ακόμα έξω. Είναι πρωί, είναι 9 η ώρα το πρωί. Τι θα γίνει? Αυτός ο τρέντι ζομπίδιος εδώ πέρα. Θα το βλέπω εδώ. Τρέντι, ζόμπι. Πού είσαι? Μαρία, κόλλησες. Όχι, εντάξει, το έχεις. Τρέξε λίγο και θα τα καταφέρεις, κομπλές. Νιάου, κάνει ανακύκλωση στις εφημερίδες η γάτα μας. Είναι έξυπνη γάτα. Και θα μιλήσω σε αυτό το κοριτσάκι για να ασχοληθεί λίγο μαζί μας, μπας και μας δώσει σημασία. Να μην είμαστε μόνοι μας. Όχι, απλά μας έγραψε και έφυγε. Τι καλά. Γρατζούνης. Γρατζούνα εκεί πέρα. Λοιπόν, εδώ πέρα έχουμε μία αποστολή. Το θέμα είναι ότι λέει ότι πρέπει απλά να επισκεφθούμε. Ωραία. Την κάναμε την αποστολή μας. Μέχρι τώρα, μέσω που το είπα, ξέρω εγώ. Μια χαρά. Που σημαίνει ότι θα τα πηγαίνουμε καλύτερα στη δουλειά. Δουλεύουμε και σκληρά. Βρωμάμε λίγο. Λίγο, όχι ακόμα πολύ, δεν έχουμε βρωμίσει πολύ, αλλά για κατά εκεί το πάμε. Εδώ πέρα σου λέει να ανέβουμε στη δουλειά, οπότε θα βγάλουμε αυτό, μπας και ανέβει. Και να φτιάξουμε βάφλες, λέει. Να αφαιρέσουμε το... να αγκαλιάσουμε φιλικά. Δεν είμαστε για φιλικά πράγματα τώρα, εμείς είμαστε για πιο εξελιγμένα. Οπότε... κάνε τη χαρτούρα του αφεντικού σου. Η ελληνική μετάφραση με τρελαίνει για κάποιο λόγο.
Συνομίλησε με τους συναδέλφους σου. Δες τηλεόραση. Δες λίγο ρε Μαρία, σιγά. Μας νοιάζει. Όχι, εντάξει. Δούλεψε σε λογικά επίπεδα. Σε λογικά πλαίσια. Και μετά θέλουν να πας βόλτα με τον τύπο. Δεν θα γυρίσεις σπίτι. Μη, βγάλει την έξω. Μπράβο, ωραία. Και πάμε να επισκεφτούμε αυτόν. Δεν ξέρω καν ποιος είναι, αλλά πάμε σε άσχετους γείτονες να πούμε ένα γεια. Ωραία, γιατί το έχω στο γρήγορο. Πες του μια γκρία. Δηλαδή, όταν εσύ γνωρίζεις κάποιον, μπαίνεις πέντε του έτσι, χαλαρά, και αρχίζεις και του κάνεις γκριμάτσες για να σπάσεις τον πάγο. Αυτή εδώ πέρα είναι μια οικογένεια μεγάλη, από ό,τι βλέπω. Και είναι και λίγο trendy έτσι τα μαλλιά τους και αυτά. Έχει χαλάσει για κάποιο λόγο τα έπιπλα. Μόνο εγώ το βλέπω ή κι εσείς. Τώρα δεν ξέρω τι παίζει, γιατί το κάνω αυτό. Να πάμε σπίτι μήπως για να είναι πιο καλά. Ναι μωρέ, πάμε σπίτι, μπας και φτιάξει. Δεν ξέρω τι έπαθε τώρα. Τι έπαθε το Sims. Το χάλασε. Χαλάω παιχνίδι. Α, τι ωραία. Πάμε με τον αέρα σπίτι. Όχι μεταξύ, ξέρω εγώ. Και έχει χαλάσει πάλι όλο το σύστημα εδώ πέρα. Οπότε ναι, θα κλείσω το παιχνίδι και θα το ξαναξεκινήσω γιατί έχει κάποια κολλήματα για κάποιο λόγο. Κάλεσε εδώ, σπίτι. Και θα κάνω και κάτι πονηρό. Δεν ξέρω αν μπορείτε να φανταστείτε τι θα είναι. Κλείσω το τηλέφωνο. Κοιτάξτε τώρα τι θα κάνω. Λοιπόν, οι πιο έξυπνοι θα το καταλάβουν αμέσως γιατί το κάνω αυτό. Λοιπόν, παίρνουμε αυτό το κρεβάτι, το πουλάμε, πάμε εδώ, παίρνουμε ένα διπλό κρεβάτι. Γιατί άραγε, θα δείτε στη συνέχεια. Αν και πιστεύω υποψιάζεστε για κάποιο λόγο. Νομίζω το πιάσατε το υπονοούμενο. Αλλά ναι, γιατί όχι σήμερα να μην είναι η μέρα. Σήμερα να είναι η μέρα που θα γίνει κάτι. Τι τώρα δεν ξέρουμε, θα δούμε. Θα δείξει το γατούλινο κατάσταση. Δεν μπορεί να μπει μέσα στο σπίτι, ρεζουνάει την πόρτα. Τι ωραία. Είναι χάλια το γατί, θέλει παρέα. Οπότε πρέπει να του κάνουμε παρέα. Νιώθει μόνο, το έχω παραμελημένο, σε λίγο θα μου ψοφήσει, θα μου πει δεν μου δίνεις καθόλου σημασία. Αλλά τώρα θα έρθει ο τύπος, εσύ. Δεν τον κάλεσα ακόμα, δεν ξέρω. Τώρα θα τον καλέσω. Πες να μου πει και δεν είναι και πολύ αργά. Γιατί νυχτώνει τόσο νωρίς το Sims, δηλαδή είναι 6 ώρα το απόγευμα και είναι βράδυ. Γιατί το κάνει αυτό. Δεν είναι και πολύ ωραίο. Λοιπόν, πάμε να του δώσουμε λίγο σημασία. Βασικά όχι. Ναι, εγώ πρέπει να του δώσω σημασία, όχι το γάτι σε μένα. Ανοίγει η πόρτα μόνη της. Φάντασμα. Καλή φάση, λέει. Θα περάσω λίγο. Τι ευγενικός. Καλή φάση, you. Αγκαλιά. Αγκαλίτσα. Να του κάνουμε αγκαλίτσα. Ναι. Φροντίδα. Βούρτσισμα. Να δώσουμε λίγο σημασία στο γατάκι μας γιατί είναι παραμελημένο, νιώθει μόνο του. Δεν θέλουμε να του κάνουμε τώρα διάφορα τέτοια. Παιχνίδι διασκεδάζεται. Μέχρι να έρθει ο τύπος για να νιώσει λίγο καλύτερα το γατάκι μας. Γιατί είναι μόνο του. Ήρθε και φοράει και τα ρούχα τα στρατιωτικά. Φοράει στολή. Τι σημαίνει αυτό? Σήμερα θα είναι ωραία μέρα. Γιατί νιστάζεις Μαρία? Ξύπνα Μαρία. Άνοιξε την πόρτα στον άνθρωπο. Πήγαινε, άνοιξε. Μ' αρέσει που χτυπάνε την πόρτα τα Sims και ξέρω εγώ φεύγουν. Χτυπάνε και φεύγουν. Λες και ξέρω εγώ δεν ξέρω εγώ τι τώρα. Ωραία, βγες ραντεβού με τον... Λοιπόν, εγώ θα τον λέω αυτόν τον τύπο, θα του βγάλω εγώ ένα όνομα γιατί δεν μου αρέσει το όνομά του, θα τον κάνω Γιώργο. Λοιπόν, ο Γιώργος λοιπόν θα μπει μέσα στο σπίτι μας με τη στολή του την ωραία, τελίτσες και θα του κάνουμε
ένα αστείο. Λέω αστεία ιστορία, ξέρω εγώ, που άκουσα σήμερα στη δουλειά. Και θα πάμε στο ρομαντικό μετά και θα του κάνουμε μασάζ δίθεν ότι είναι κορυφαίος από τη δουλειά. Και θα γκρίνια για τη ζωή. Όχι, εσύ. Τι περίοδο έχεις. Λοιπόν, θα τον πούμε. Θα του πούμε. Τι να του πούμε. Φιλικό πήγα το μεταξύ. Όχι, μασάζ. Θα τον φιλήσουμε. Δεν ξαναφιλήσουμε ντροπαλά γιατί είμαστε 9-9 γατούλες. Και τι άλλο μας λέει εδώ πέρα, να πούμε ραντεβού, να γίνετε καλοί φίλοι. Καλά φίλοι, δεν θα το ερωτική αγκαλιά. Δεν θα μαγειρέψουμε. Εδώ πέρα τι λέει, ένα σπουδαίο ραντεβού. Σπουδαίο θα είναι, είμαι σίγουρη. Λοιπόν, θα τον αγκαλιάσουμε. Θα του κρατήσουμε τα χέρια και καλά τσικολελέτα και αυτά. Καρδούλες βλέπω εγώ εκεί πέρα, ιστορίες μια χαρά. Πεθαίνει η κοπέλα όμως εντωμεταξύ, πεθαίνει αυτή τη στιγμή. Και θα του πούμε να μείνει σπίτι. Θα είναι το πρώτο βράδυ που θα μείνουμε μαζί. Θα είναι ενδιαφέρον. Θα θέλεις να μείνεις σπίτι. Το λέει και με πρόστιχο ίσως. Ωραία, τέλεια. Σπουδαία. Εδώ θες ταινίες. Ουχου, ωραία. Ζήτησε γκολ με τον Γιώργο. Οπότε καταλαβαίνετε τι γίνεται εδώ πέρα. Τι θα γίνει τώρα. Πάνε πολύ καλά. Να μετακομίσει. Ναι. Δηλαδή τώρα τι έγινε, για να καταλάβω. Θα μετακομίσει εδώ αυτός ο τύπος και θα μας δώσει τα λεφτά του. Ή θα μετακομίσουμε εμείς στο σπίτι του. Όχι. Θα πάρουμε και το ζουζουνό κατάσταση. Πώληση επίπλων. Ναι, δεν τα θέλουμε τα έπιπλα. Και ναι, θα πάμε σπίτι του. Τι τέλεια! Αυτό ήταν, αλλάξαμε σπίτι επιτέλους. Ναι. Άρα τώρα πια θα κουνάω και το τύπο, ο οποίος έχει λίγα χρήματα. Μόνο 18 χιλιάρικα έχει, ρε παιδιά. Και εγώ έκανα τόσο κόπο για 18 χιλιάρικα. Και τώρα φεύγουμε, ξέρω. Πάμε στο σπίτι του. Λοιπόν, γιατί μόνο 18, ρε παιδιά? Τόσα λίγα έχει αυτός. Πού πάει, πού πας, κούκλα μου? Του πήρες και το αμάξι και... Εντάξει, είπαμε να σε βάλεις στο σπίτι του, όχι να του πας και το αμάξι και να φύγεις. Τους περιμένει προφανώς να πάνε και αυτοί. Αλλά αυτό είναι λίγο... Έλα καλό μου. Για να τον δω λίγο. Δηλαδή, για να πατήσουμε κάτι. Καλός είναι, μωρέ, δεν είναι και τόσο άσχημος τελικά. Έχει κάτι τραβηχτικό. Η γάτα πάντως είναι έξυπνη, το πιάσε. Να το πιάσεις και εσύ να έρθεις με το καλό, άιντε. Άντε με το καλό. Πες μου τι είναι αυτός ο έμεινε πίσω. Τι έκανα? Τον άφησα... Συγγνώμη, ανταλλάξαμε σπίτια και έτσι. Όχι, ούτε καν. Απλά έχουμε δύο σπίτια τώρα για κάποιο λόγο. Θα τον κάνω... Για να πάμε να δούμε το καινούριο σπίτι. Πώς θα είναι. Σαν τροχόσπιτο είναι εκεί καλά. Εντάξει, φτωχούλης είναι τελικά. Δεν είναι και πολύ πλούσιος. Δεν πειράζει όμως. Εμείς στην καρδιά μου του κοιτάμε. Τι σπίτι είναι αυτό? Εντάξει, έχει μία άποψη. Έχει μία. Αλλά επειδή εγώ είμαι πολύ κακιά για κάποιο λόγο. Λοιπόν, περιμένετε τώρα. Θα μείνουμε εδώ πέρα, δεν νομίζω, τάκι. Λοιπόν, κάποιος μου είπε στα σχόλια ότι μπορούμε να μετακομίσουμε. Συγγνώμη για τα μηχανάκια που ακούγονται. Ότι μπορούσαμε να μετακομίσουμε από το σπίτι. Ψέματα μου είπατε. Δεν μπορούμε. Ωραία. Οπότε θα φύγω εγώ από εδώ πέρα
Λοιπόν, θα σου βάλω έναν υπολογιστή να σηκωθούμε να φύγουμε, γιατί αυτό δεν είναι πράγμα εδώ πέρα. Εγώ δεν θέλω να μείνω εδώ. Προφανώς δεν τον παντρεύτηκα που θα το φάω και στη μάπα. Λοιπόν, θα πάρουμε τον πιο φθηνό υπολογιστή, θα το βάλουμε εδώ. Δεν μπορεί, ωραία. Πάμε να κάτσουμε. Και μετακόμιση εντός αυτής της γειτονιάς. Γιατί δεν μπορείς, καλή μου? Επειδή είναι η γάτα. Έλα, αυτή θα φύγει. Είναι ευγενική και καλή. Και αυτό θα τον αφήσουμε πίσω. Τι να τον κάνω? Εγώ θα τον κρατάω αυτό να. Όχι, δεν θέλω. Μας την έφερε αυτός, μας πήρε σπίτι του εδώ πέρα, μας εγκλώβησε. Λοιπόν, θα πάρουμε τη γάτα. Ναι. Και θα βρούμε σπίτι. Κάτσε τώρα δηλαδή. Πέταξε έξω, λέει. Όχι. Κάτσε, βρε. Θα βάλουμε περίμενε, εσύ θα πας εκεί. Εμείς θα πάμε σε σπίτι άλλο. Δεν θα σου πάρουμε τα λεφτά όμως. Κάτσε, όπου αυτό το σπίτι έχει 15 χιλιάρικα και είναι κοντά σε αυτόν. Δεν το θέλω και πολύ. Αυτό εδώ πέρα είναι λίγο πιο μοναχικό και αυτό 15 χιλιάρικα έχει. Εδώ πέρα αυτό έχει 12. Θα είναι πιο μικρό λογικά. Θα πάρω αυτό. Αυτό που κάνει 15. Για να καλό είναι, τι λες? Για να δω και λίγο το άλλο. Είναι πολύ αποφασιστική, βλέπετε. Νομίζω αυτό μου αρέσει καλύτερα. Να, έχει πιο άποψη. Θα πάρουμε μόνο αυτά τα λεφτά και θα πάμε εκεί. Ωραία. Ναι. Και μας έμεινε μόνο 1 χιλιάρικο και κάτι ψηλά. Δεν πειράζει. Περισσότερα λεφτά έχουμε τώρα από πριν. Λοιπόν, για να δούμε, θα πάμε. Ήταν λίγο fail αυτό το επεισόδιο. Τι έκανε? Τη μετακόμισα 2 φορές. Τον παρατάω αυτόνα γιατί δεν τον θέλω. Τέλειο ραντεβού πέρασε. Ναι, γεια σου, εσύ είσαι φτωχός, δεν σε θέλω. Τσάμπα έφαγα το χρόνο μου μαζί σου. Ας μείνουμε φίλοι, ξέρω εγώ. Γιατί έχει καρδούλες? Ερωτικό ενδιαφέρον. Εντάξει, δεν έχουμε και σχέση. Δεν θα παντρευτούμε κιόλας. Και πες μου ότι θα πάμε τώρα με το. Βέβαια, με το ταξί θα πηγαίνουμε. Πού θα πηγαίνουμε με το αμάξι? Πρέπει να του πάρω και το αμάξι, να το κάνουμε και καλά ότι είναι δικό της. Μπορούσα, αλλά είμαι χαζή. Δεν το σκέφτηκα. Και πρέπει να του πουλήσω και όλα τα πράγματα, να το πάρω για δικά μου. Έχω σατανικό μυαλό για κάποιο λόγο. Τέλειο αυτό το σπίτι. Καλά, εντάξει. Καμία σχέση με το άλλο. Επικό, φανταστικό. Ωραία, αυτό θα κρατήσω. Ωραία, να. Λοιπόν, και καλώς ήρθαμε στο καινούριο μας σπίτι. Να τη βάλω να κοιμηθεί, γιατί θα πεθάνει από τον ύπνο, πρέπει να κοιμηθεί. Ναι, εντάξει, σε νιώθω. Έκανες μετακόμιση 2 φορές μες τη νύχτα. Πήγαινε για ύπνο. Γρήγορα. Πήγαινε. Λοιπόν, και ναι, αυτό ήταν το επεισόδιο. Είχαμε 2 μετακομίσεις. Ναι, για κάποιο λόγο. Αλλάξαμε σπίτι όμως, αυτό είναι καλό. Πιο όμορφο σπίτι, νομίζω. Πείτε μου κάτω σχόλια τι πιστεύετε και θα τα πούμε στο επόμενο επεισόδιο. Φιλάκια πολλά. Γεια σας.